Φυσικό προϊόν υψηλής διατροφικής αξίας, το φρέσκο σπαράγγι είναι ένα νοστιμότατο λαχανικό με πολλές δυνατότητες γρήγορης και γαστρονομικής μαγειρικής. Η διατροφική και γευστική του καταξίωση το έχουν εντάξει οριστικά στις γαστρονομικές προτιμήσεις των Ευρωπαίων. Λαχανικό της Άνοιξης και των αρχών του καλοκαιριού, το σπαράγγι είναι ιδιαίτερα δημοφιλές από τον Μεσογειακό Νότο μέχρι τη Σκανδιναβική Χερσόνησο. Στην αγορά θα βρούμε δύο κατηγορίες ήμερου σπαραγγιού. Το λευκό σπαράγγι που είναι το πλέον εύγευστο και τρυφερό και το πράσινο σπαράγγι που έχει πιο έντονη γεύση και κορυφές ελαφρώς γλυκές. Στην Ελλάδα το σπαράγγι καλλιεργείται σε περιοχές υψηλής οικολογικής αξίας και απαράμιλης ομορφιάς. Ο μοναδικός συνδυασμός γεωγραφικών, γεωλογικών και κλιματικών ιδιαιτεροτήτων λειτουργεί διαδραστικά με τα γενετικά χαρακτηριστικά του φυτού με αποτέλεσμα την παραγωγή ενός γεωργικού προϊόντος υψηλής διατροφικής, γευστικής αλλά και οικονομικής αξίας. Στην πεδιάδα του ποταμού Νέστου και στο μοναδικά εύκρατο φυσικό περιβάλλον του χωριού Αγίασμα καλλιεργείται το σπαράγγι του νομού Καβάλας. Πιο ανατολικά, ανάμεσα στα μοναδικά ευρωπαϊκά οικοσυστήματα του Δέλτα του Εύρου και του δάσους της Δαδιάς, δίπλα στο οικοτουριστικό κέντρο Τιχερού και γύρω από τη λίμνη του, εκτείνονται οι καλλιέργειες σπαραγγιού του νομού Εύρου. Στο νομό Αιτωλοακαρνανίας, στην πεδιάδα του Αγρινίου που διασχίζει ο Αχελώος, οι ήπιοι χειμώνες ευνοούν την καλλιέργεια ενός νοστιμότατου σπαραγγιού που εξάγεται με επιτυχία στις διεθνείς αγορές. Οι ελληνικοί φορείς παραγωγής και εμπορίας του ευρωπαϊκού σπαραγγιού ελληνικής καλλιέργειας είναι γεωργικοί συνεταιρισμοί και επιχειρήσεις του ιδιωτικού τομέα, εκ των οποίων οι σημαντικότεροι είναι: η Ένωση Αγροτών Συνεταιρισμένων Καβάλας αποτελεί συνέχεια της Δευτεροβάθμιας Ένωσης που ιδρύθηκε το 1927. Βασική αποστολή της είναι η ενίσχυση, η υποστήριξη και ο συντονισμός των δραστηριοτήτων των μελών της για τη συνεχή βελτίωση του παραγωγικού και εμπορικού της αποτελέσματος. Ο Αγροτικός Συνεταιρισμός Νομού Αιτωλοακαρνανίας, ο Αχελώος, ιδρύθηκε το 1998. Τα προϊόντα των μελών του συνεταιρισμού συγκεντρώνονται, επεξεργάζονται, τυποποιούνται και εξάγονται σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και της Ανατολικής Ευρώπης. Η εταιρεία Αγίασμα ΑΕ ξεκίνησε τη λειτουργία της το 1998 έχοντας ως δραστηριότητα την καλλιέργεια και συσκευασία σπαραγγιών. Αγροτικός Συνεταιρισμός Κοινής Γεωργικής Εκμετάλλευσης Τιχερού. Ιδρύθηκε το 1990. Σκοπός του συνεταιρισμού είναι η διαχείριση της κοινής γεωργικής εκμετάλλευσης των μελών του, καθώς και η λειτουργία μονάδων μεταποίησης και εμπορίας των προϊόντων του. Το ευρωπαϊκό σπαράγγι παράγεται σύμφωνα με τις αρχές που διέπουν την αειφορία. Η παραγωγή, συσκευασία και διάθεση του νοπού προϊόντος γίνεται υπό συνθήκες που αποσκοπούν στην ασφάλεια του καταναλωτή, στην προστασία του αγρότη και του περιβάλλοντος, στην οικονομία των διαθέσιμων πόρων και, εν γέννη, στη διασφάλιση της συνέχειας του οικοσυστήματος. Μέσα σε αυτό το σύστημα αναφοράς, το ευρωπαϊκό σπαράγγι παράγεται σε πλήρη συμμόρφωση με τις απαιτήσεις τόσο της ευρωπαϊκής νομοθεσίας όσο και των διεθνών προτύπων και πρωτοκόλων ποιότητας Agro, ISO, Global Gap, BRC, IFS και άλλα. Τα συστήματα αυτά διασφαλίζουν αφενός την ποιότητα των διεργασιών και διαδικασιών και αφετέρου την ασφάλεια του προϊόντος στην αλυσίδα παραγωγής και εμπορίας του σπαραγγιού από τον αγρό μέχρι το ράφι του καταστήματος.